Ένα τσακάλι, καλά ακούσατε, ένα τσακάλι στην Θεσσαλονίκη βρήκε καταφύγιο σε ένα βιβλιοπωλείο. Τραυματίστηκε και μπήκε στο βιβλιοπωλείο, έκατσε πίσω από ένα πάγκο και έφτασε άμεσα το Σωματείο Δράση για την Άγρια Ζωή, προκειμένου βέβαια να το περιθάλψει και να δει σε τι κατάσταση βρίσκεται. Βλέπουμε χαρακτηριστική φωτογραφία, ένα ξεχωριστό θέμα η αλήθεια είναι. Και έχουμε αδυναμία σε αυτά τα θέματα που έχουν να κάνουν με ζωάκια. Με ζωάκια βέβαια από την άγρια φύση, που πρέπει να είμαστε και ιδιαίτερα προσεκτικοί. Και πάμε να μιλήσουμε με τον κύριο Σταύρο Καλπάκη, είναι μέλος Σωματείου Δράση για την Άγρια Ζωή, να τον ευχαριστήσουμε και να τον καλησπερίσουμε. Την καλησπέρα μας από Κρήτη. Καλησπέρα σας, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Λοιπόν, γενικά η απορία, το πρώτο ερώτημα, πώς βρέθηκε το τσακάλι στην πόλη της Θεσσαλονίκης, σε ένα βιβλιοπωλείο, δεν ξέρω, κεντρικό σε κεντρικό σημείο. Ναι, βρέθηκε μέσα στη Μαρτίου, στο κέντρο της πόλης. Στο κέντρο. Και είναι ένα ερώτημα που να σας πω, μάλλον δεν θα βρούμε την απάντηση ποτέ. Το σίγουρο είναι πάντως πως το ζώο δεν μπήκε μέσα στην πόλη μόνο του. Δηλαδή, το πιο πιθανό είναι ότι κάπως από κάποιον μεταφέρθηκε. Μήπως δηλαδή, μεταφέρθηκε με κανένα αυτοκίνητο, με κανένα αυτοκίνητο, τίποτα. Κοίταξε, εμείς πιστεύω αυτό συνήθως συμβαίνει με ερπετά, με φίδια που μπλέκονται στις ρόδες και χώνονται στις μηχανές. Ναι. Αλλά ένα τέτοιο ζώο δύσκολο να μεταφερθεί κατά λάθος. Ή κάποιος το τραυμάτισε, γιατί έχει χτύπημα από τροχαίο, έχει πληγές, ή κάποιος το τραυμάτισε και τον πήρε μαζί του για να τον βοηθήσει και του φύγε, ή ίσως κάποιος το είχε βρει από μωρό και το πήρε να το μεγαλώσει και του ξέφυγε μέσα στην πόλη. Δηλαδή το είχε σε κάποια αυλή, σε κάποιο διαμέρισμα και του ξέφυγε. Εκεί στο δάσος, στο σέιχ σου υπάρχουν τσακάλια, δηλαδή, που είναι σχετικά κοντά από την πόλη. Όχι, δεν υπάρχουν. Δηλαδή, θέλω να πω το περιστατικό αυτό σε σχέση με το περιστατικό με τα αγριογούρουνα, με τα περιστατικά με τα αγριογούρουνα που είχαμε πέρυσι στην πόλη Θεσσαλονίκης, είναι ότι το ΣΕΙΦΣΟΥ έχει ένα σημαντικό πληθυσμό αγριογούρουνων και είναι λογικό όταν κάποια στιγμή τα ζώα κυνηγηθούν από κάποια δέσποτα σκυλιά ή κατά λάθος κιόλας να μπουν μέσα στο αστικό συγκρότημα. Αυτό το ζώο δεν ζει στην περιοχή του ΣΕΙΦΣΟΥ. Είναι ένα ζώο το οποίο οι πληθυσμοί του είναι. Παρότι τα τελευταία χρόνια πάει καλά σχετικά, αρχίζει και ενώ κινδύνευε με εξαφάνιση, είχε χαθεί από όλο τον νομό Θεσσαλονίκης, από όλο σχεδόν τη Χαλκιδική, είχαν μείνει ελάχιστοι πληθυσμοί. Και παρότι τα τελευταία χρόνια πάει κάπως καλύτερα και αρχίζει και ανακάμπτει, δεν έχει φτάσει στα όρια της πόλης ακόμα ο πληθυσμός, ώστε να πούμε ότι το ζώο μπήκε κατά λάθος μέσα στην πόλη. Ήταν ήρεμο. Στο βιβλιοπωλείο ήταν σε τι κατάσταση. Γενικά το τσακάλι είναι ένα ζώο που φοβάται πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ φοβικό και θα κουρνιάσει. Οπότε δεν είναι εύκολο να καταλάβεις τη συμπεριφορά του, από τη συμπεριφορά αυτή, αν το ζώο ήταν σε αιχμαλωσία ή όχι. Βέβαια, εμείς έχουμε και κάποιες υποψίες και τις οποίες θα διερευνήσουμε για τα κατά πόσο, γιατί το τρίχωμά του είναι λίγο περίεργο. Υπάρχει μια περίπτωση δηλαδή να είναι και υβρίδιο τσακαλιού με αδέσποτο σκύλο. Αυτό είναι κάτι το οποίο θα το διερευνήσουμε με κάποιες εξετάσεις DNA που θα κάνουμε κάποια στιγμή. Αυτή τη στιγμή ασχολούμαστε με τη φροντίδα του ζώου, γιατί είναι σε πάρα πολύ άσχημη κατάσταση. Είχε πάρα πολύ αφιδωτωμένο και πολύ αδύνατο. Κινδυνεύει ζωούλα του. Θα συνέλθει το ζώο και μετά θα δούμε τα υπόλοιπα. Κινδυνεύει ζωούλα του. Θα μπορούσα να πω ότι κινδύνευε, αλλά ήδη από χθες πάει καλύτερα πλέον σήμερα. Μάλιστα, οπότε θα υπάρξει η περίθαλψη, όλες οι απαραίτητες ενέργειες, θα γίνουν και εξετάσεις, να διαπιστωθεί και να εξακριβωθεί αν πρόκειται για υβρίδιο και μετά θα αφαιθεί, φαντάζομαι, στην φύση. Ποια είναι η διαδικασία? Αν το ζώο είναι όντως τσακάλι, ναι. Καθαρό αίμο. Άγριο είδος ελληνικής πανίδας, θα αφαιθεί ελεύθερο μόλις αφού το ζώο συνέλθει και γίνει καλά. Σε περίπτωση που δεν είναι. Μπήκε σε κάποιο πρόγραμμα επανένωση. Σε περίπτωση που δεν είναι, που είναι υβρίδιο, όπως είπατε. Σε περίπτωση που είναι υβρίδιο, τότε δεν μπορεί να αφαιθεί στη φύση. Με την έννοια ότι θα πρέπει να προστατευτεί ο γενετικά ο καθαρός πληθυσμός που. Και τι προβλέπετε σε αυτή την περίπτωση? Σε αυτή την περίπτωση υπάρχουν δύο επιλογές. Μία είναι η ευθανασία του ζώου, η άλλη είναι η διακράτησή του σε αιχμαλωσία. Υπάρχει και τρίτη επιλογή, η στήρωσή του και η επανένταξή του στη φύση. Ώστε να μην μπορεί να αναπαραχθεί και μολύνει γενετικά τον πληθυσμό του τσακαλιού. Κύριε Καλπάκη, να σε ευχαριστήσω. Αυτό όμως είναι ακόμα πολύ νωρίς να το συζητάμε από τώρα. Βέβαια, είναι πολύ νωρίς. Είναι πολύ νωρίς. Βέβαια. Ναι, και αν πάει το ζώο καλά, τότε. Θα προχωρήσουμε και σε όποιες απαραίτητες εξετάσεις πρέπει να γίνουν. Μάλιστα. Κύριε Καλπάκη, να σε ευχαριστήσουμε θερμά.
Και εμείς ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε πολύ.